Η Πέπα και ο Τζόρτζ παίζουν κρυφτό. Είναι η σειρά του Τζόρτζ να κρυφτεί. Πρέπει να βρει γρήγορα μία κρυψώνα προτού τελειώσει το μέτρημα η Πέπα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ο Τζόρτζ βρήκε που θα κρυφτεί την τελευταία στιγμή. 10. Τζόρτζ, φτού και βγαίνω. Η Πέπα πρέπει να βρει που κρύβεται ο Τζόρτζ. Τα φυλάς. Η Πέπα βρήκε τον Τζόρτζ. Τζόρτζ, παρά ήταν εύκολο να σε βρω. Τώρα είναι η σειρά της Πέπα να κρυφτεί. 1, 3. Θα βοηθήσω τον Τζόρτζ να μετρήσει. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Εντάξει, Τζόρτζ, άνοιξε τα μάτια σου. Ο Τζόρτζ πρέπει να βρει που κρύβεται η Πέπα. Η Πέπα δεν κρύβεται κάτω από το τραπέζι. Τζόρτζ, σκέφτηκες να ψάξεις επάνω? Η Πέπα δεν είναι κάτω από το κρεβάτι. Α, τι ήταν αυτός ο παράξενος θόρυβος? Η Πέπα δεν είναι πίσω από την κουρτίνα. Νάτος πάλι αυτός ο παράξενος θόρυβος. Τι να είναι άραγε? Ο Τζόρτζ βρήκε που κρυβόταν η Πέπα. Ο Τζόρτζ με βρήκε. Τώρα είναι η σειρά του μπαμπά να κρυφτεί. Νομίζω ότι πρέπει να δώσεις στον Τζόρτζ μια ευκαιρία. Μα ο Τζόρτζ δεν είναι καλός στο κρυφτό. Είμαι σίγουρος ότι θα τα πάει καλύτερα τώρα. Κλείσε τα μάτια σου και άρχισε να μετράς. 1, 2. Πω, η Πέπα θα βρει τον Τζόρτζ εύκολα. 5, Τζόρτζ, έλα εδώ λίγο. 7, 8, 9, 10. Τζόρτζ, φτού και βγαίνω. Οχ, ο Τζόρτζ δεν κρύβεται κάτω από το τραπέζι. Μα ο Τζόρτζ κρύβεται πάντα κάτω από το τραπέζι. Σκέφτηκες να κοιτάξεις επάνω? Ξέρω που είναι. Είναι στο καλάθι με τα παιχνίδια. Ο Τζόρτζ δεν είναι στο καλάθι με τα παιχνίδια. Πού μπορεί να είναι? Η Πέπα δεν μπορεί να βρει τον Τζόρτζ πουθενά. Μπαμπά, δεν μπορώ να βρω τον Τζόρτζ πουθενά. Πω, άραγε πού μπορεί να είναι? Ξέρεις, νομίζω ότι κάτι λέει για τον Τζόρτζ η εφημερίδα μου. Τζόρτζ, σε βρήκα! Ο Τζόρτζ, βρήκες καλή κρυψώνα τελικά. Τόση ώρα ο Τζόρτζ κρυβόταν πίσω από την εφημερίδα του μπαμπά Γουρουνάκη.